Πάμε να σχεδιάσουμε λογότυπο για ένα παγωτατζίδικο στη Χαλκιδική. Μετά από έρευνα που κάναμε με τον πελάτη, η ονομασία που επιλέξαμε είναι Melto από το melting που παραπέμπει στο παγωτό που λιώνει. Εννοείται πρώτα βρίσκουμε τους ανταγωνιστές και το κοινό που απευθυνόμαστε και μιλάμε για Χαλκιδική, οπότε Βούλγαροι και Ρουμάνοι. Όχι, πλάκα κάνω. Οικογένειες, παιδιά και τουρίστες γενικότερα. Ξεκινάω αμέσως να αποτυπώνω τις πρώτες μου ιδέες στο χαρτί και προκύπτουν πολύ ωραία πραγματάκια και κάποια άλλα όχι τόσο ωραία. Αυτή λοιπόν είναι μια πρόταση που προέκυψε και θα λειτουργούσε, παρόλα αυτά νομίζω θα τέριαζε ιδανικά στην ταυτότητα ένας χαρακτήρας παγωτό. Και νομίζω ότι θα εμπνευστώ από τα πρώτα ρετρό αυτά σχέδια του Mickey Mouse όταν ακόμα ήταν ασπρόμαυρα. Οπότε έχω ανοίξει sketchbook και ξεκινάω να σχεδιάζω το χαρακτήρα μου, ο οποίος θέλω σίγουρα να είναι χαρούμενος και να είναι καθαρός, να μην έχει πολλές λεπτομέρειες. Και αφού καταλήξω με το σχέδιο στο χαρτί, το περνάω στον υπολογιστή για ψηφιοποίηση, όπου θα σχεδιάσουμε από την αρχή το χαρακτήρα μας σε διανυσματική μορφή με τα χρώματα, τις γραμματοσειρές του κλπ. Και αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Πείτε μου στα σχόλια αν σας άρεσε και τα λέμε στο επόμενο.